Γεια σε όλους! Αυτό είναι ένα ακόμη βίντεο με οδηγίες για την αντικατάσταση ανταλλακτικών αυτοκινήτων από την εταιρεία Autodoc. Μη χάσετε τα καινούργια μας ενδιαφέροντα βίντεο. Απλά θυμηθείτε να κάνετε κλικ στο κουμπί εγγραφή και το εικονίδιο με το καμπανάκι. Θα ανεβάζουμε καινούργια βίντεο κάθε εβδομάδα. Για περισσότερες πληροφορίες δείτε την περιγραφή κάτω από το βίντεο. Δείτε την πιο κάτω περιγραφή για τους συνδέσμους που θα σας μεταφέρουν στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα για να αγοράσετε τα ανταλλακτικά. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο με τις οδηγίες μας. Αν σας άρεσε αυτό που μόλις είδατε, πατήστε το κουμπί like και κάντε το share στους φίλους σας. Καλή σας μέρα! Ακολουθήστε τις σελίδες μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Θα μας βρείτε στα Instagram, Facebook και Twitter. Όλοι οι σύνδεσμοι υπάρχουν στην περιγραφή.